Τι γίνεται guys, είμαι ο H-Assassin και καλώς ήρθατε στο πρώτο channel update αυτού του καναλιού, νομίζω. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο channel update από όσοι ξέρετε, όσοι δεν ξέρετε να το μάθετε. Και σε κάθε channel update θα μιλάμε για updates. Βασικά θα ανακοινώνουμε, τα είπα όλα, τα σκότωσα. Θα ανακοινώνουμε διάφορες αλλαγές ή αναβαθμίσεις ή τι στο μπούτσο γίνεται στο κανάλι. Ας πούμε τώρα, ας αρχίσουμε το walkthrough στα Amnesia, μιας και βλέπετε τα τέρατα από τα Amnesia. Αρχικά τη φωτογραφία την έχω φτιάξει εγώ για το channel update, αλλά αυτό δεν σας αφορά. Τέλος πάντων, από όσοι ξέρετε, είχα αρχίσει ένα walkthrough στο Amnesia. Το οποίο walkthrough στο Amnesia το έχω παρατήσει εδώ και μια εβδομάδα περίπου. Δεν έχω να κάνω βίντεο μια εβδομάδα, να το πω έτσι. Αυτό συμβαίνει επειδή το Amnesia κράσαρε. Ναι, κράσαρε. Το είχα πειρατικό βασικά. Αλλά σκέφτομαι τώρα να το αγοράσω στο Steam, δεν είμαι σίγουρος. Γιατί βασικά κράσαρε και το είχα κατεβάσει από ένα πειρατικό πρόγραμμα το οποίο δεν μπορώ να ξαναβρω. Δηλαδή το link μου έχει στείλει το παιδί, τώρα έχει μετακινηθεί το παιχνίδι από εκείνο το site και δεν υπάρχει πια. Και τώρα σκέφτομαι να το αγοράσω για το Steam. Στο Steam βασικά, να το φτάσω στο σημείο που ήμουνα και να το συνεχίσω. Τώρα δεν ξέρω, θα δείξει. Μπορεί και να μην το συνεχίσω καθόλου και να κάνω, ξέρω εγώ, διάφορα σκορπισμένα custom stories, βιντεάκια και έτσι like commentary. Δεύτερο channel update, δεύτερο update είναι ότι όσοι ξέρετε, βασικά έχετε να δείτε αρκετό καιρό βιντεάκια από το ας κρασαριστούμε. Λοιπόν, αυτό συμβαίνει επειδή έχω κολλήσει, από ό,τι καταλάβατε κι εσείς ήδη, σε εκείνη τη γαμημένη την πίστα The Lost City, και το part 7 θα δυσκολευτεί να βγει, αλλά θα βγει όχι αυτή την Παρασκευή, την επόμενη, εφόσον έρθει ο Μάκης και κάνει αυτό στο βίντεο. Δηλαδή αυτός θα το περάσει, όχι εγώ, δεν θα μιλάω εγώ στο βίντεο, θα το κάνει αυτό στο βίντεο στο σπίτι μου. Οπότε μέχρι την επόμενη Παρασκευή, όχι αυτή που μας έχει την επόμενη, δυστυχώς δεν θα έχω βίντεο ας κρασαριστούμε, εκτός αν θέλετε να κάνω κάποιο βίντεο από το Crash 2, Crash 3, έτσι for fun. Επίσης το Happy Wheels έχω πει ότι θα το τελειώσω μέσα σε αυτήν την εβδομάδα, θα έχει τελειώσει δηλαδή. Θα πάει μέχρι το part 10, είναι στάνταρ αυτό, δηλαδή δεν θα το συνεχίσω παραπάνω ούτε λιγότερο, δηλαδή μέχρι το part 10 θα το κάνω σίγουρα μέσα σε αυτήν την εβδομάδα, εκτός αν κολλήσω εκεί. Πλάκα κάνω, πλακίτσα. Από ό,τι καταλάβατε, σε αυτό το βίντεο θα είμαι σοβαρός, σε αυτά τα βιντεάκια. Άλλο ένα channel update, θα είμαι σοβαρός στα βιντεάκια channel update. Αυτό ήταν ωραίο, ήταν επικό. Επίσης έχουμε καινούριο avatar, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ, Slender, και άμα θέλετε με πιστεύετε, πάνω με πιστεύεις εσύ, ρώτα τον Πορφύριο, ρώτα το Μάκη αν το φτιάξαν αυτοί, και αν σου πούνε όχι, μετά σου πω και αυτό δεν κολλάει πουθενά, ότι έχουμε καινούριο avatar. Και για το αποκορύφωμα, ναι, αποφασίσαμε με τον Μάκη να αφήσει το κανάλι πάνω μου, δηλαδή να γίνω εγώ VG owner, να το πω έτσι. Ουσιαστικά, όχι επειδή δεν είναι καλός σαν κάτι τέτοιο, απλά είπαμε επειδή δεν πολύ βγάζει βιντεάκια, το έχετε καταλάβει και εσείς, ασχολείτε περισσότερο με το Facebook fan page. Ναι, επίσης θα αφήσω link κάτω για το Facebook fan page, βασικά πάντα αφήνω. Θα κάνετε like, δεν με νοιάζει, εντάξει, μουχοχο. Anyways, επειδή από ό,τι καταλάβει έχει το PC το οποίο λαγκάρει απεριόριστα, και άμα κάνει βίντεο θα γαμηθεί το βίντεο και δεν σας διασκεδάσει κιόλας, και γενικά δεν πολύ κάνει βιντεά και δεν είναι άτομο το οποίο κάνει συχνά βίντεο. Αποφασίσαμε να αφήσω το κανάλι πάνω μου και να γίνω εγώ owner του καναλιού, δηλαδή από μένα θα διαχειρίζει το κανάλι, τι βιντεάκια θα κάνουμε μαζί, πότε θα τα κάνουμε και τέτοια. Βασικά εγώ κάθε μέρα ανεβάζω από ένα, και τώρα για παράδειγμα ανεβάζω το Walking Dead gameplay. Ουσιαστικά όταν ανέβει αυτό το βίντεο θα το έχετε δει ήδη εσείς, νομίζω, μάλλον, εκτός αν δεν θέλετε να το δείτε.
Και επίσης αυτή είναι η εικόνα για το channel update, την έχω φτιάξει εγώ, εκτός αν το είπα. Λοιπόν, επίσης ευχαριστούμε για τους 1600 subscribers. Βασικά θα ευχαριστούσα όταν φτάναμε στους 2000 και άμα φτάσουμε. Λογικά θα φτάσουμε τώρα, δεν ξέρω αν φτάσουμε, θα φτάσουμε. Από ό,τι βλέπετε VGG, Video Games Greece όλο και αναπτύσσεται, μεγαλώνει, μικραίνει, δεν ξέρω τι στο πουτσο γίνεται. Θα βάλω beep σε αυτό. Και ουσιαστικά αυτά. Θα τα πούμε στο επόμενο channel update με καινούρια channel updates. Σκέτα. Άντε, γεια, γιατί βαρέθηκα και πρέπει να πάω και για ύπνο. Άντε, γεια.